εκεί που το όνειρο ζει. Καίει σαν φωτιά η ελπίδα. Όσο τα ξύλα αντέχουν, θα αντέχει και αυτό. Κάθε παιδί που ζει έχει πρόσβαση και μπορεί να μπει μες στο δωμάτιο με τη φλόγα και να ανάψει ένα κερί. Βλέπεις, μόνο τα παιδιά έχουν ψυχή αρκετά δυνατή. Ψυχή που δεν ασχολείται με το εγώ. Τα παιδιά δεν ασχολούνται με το χρώμα, την πίστη, την κοινωνική εικόνα. Τα παιδιά ασχολούνται με το αν απέναντι είναι καθαρός. Στα μάτια. Δεν τα νοιάζουν τα ρούχα, τα μαλλιά, τα νύχια, τα παπούτσια. Αρκεί να παίξουν μαζί τους και να μην τα αδικούν. Εκεί που το όνειρο ζει, καίει σαν φωτιά η ελπίδα. Το μέρος το γνωρίζουν λίγοι, το γνωρίζουν οι εκλεκτοί. Τα παιδιά είναι το παρόν, ήταν το παρελθόν και θα είναι το μέλλον. Μην τα καταδικάζεις σε μια ζωή άσχημη, άδικη, μέτρια. Τα παιδιά έχουν αξίες που σαν γίνονται μεγάλοι τις ξεχνούν. Μας κάνουν να τις ξεχάσουμε. Όχι. Δώστε τα πάντα για να σωθούν. Γιατί όπως είπε κάποιος κάποτε, αν γλιτώσει το παιδί, υπάρχει ελπίδα.